Καλησπέρα σε όλους. Questions. Yeah, questions, questions. Τις ερωτήσεις σας παρακαλώ στο κύριο Τούτο. Θυμάμαι ότι η καρδιά που φτάσει στο μάνα σας στο αποτέλεσμα είναι κάτι κυρίως από ότι πιστεύτηκε περισσότερο τα παιδιά που ήταν εξ αρχής από την προετοιμασία σχεδόν μαζί και άφησε κάποιους προετοιμασμούς από τον αδύμα αυτή. Do you believe the fact of the victory, of the Lizzie victory, also came because you gave confidence and trust to the players that you worked with from the beginning of the summer, and you didn't make so many changes like the last games? Good notice, congratulations. Maybe yes. It was important today to win after first two games. It was very important for us today to win after two games. We made one good, very good first half. Κάναμε ένα καλό, πολύ καλό πρώτο ημίχρονο. And one medium second half. Και ένα μέτριο δεύτερο ημίχρονο. But deserve to win here and congratulations to my guys. Νομίζω ότι αξίζαμε να κερδίσουμε εδώ. Συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου. Επειδή είχε μιλήσει πολύ τελευταία για το φόρ που δεν είχε. Και σήμερα επέστρεψε ο Αθανασιάδης, ήρθε και ο Μπερμπάκος, ο Αθανασιάδης. Έκανε από αυτό που εμείς ξέρουμε, φαντάζομαι και εμείς το κατάλαβε, μία φάση, ένα γκολ. Ο Μπερμπάτοφ είναι ο Μπερμπάτοφ. Πόσο πολύ αλλάζει το δεδομένο και το πλάνο του προπονητή όταν έχει δύο παίκτες που μπορούν με τη μία φάση να κάνουν ένα γκολ? Because last time in the press conference you said about the strikers. Today you had again Klaus, yeah. who he did exactly what he does normally. Yeah, he scored with the first chance. Yeah. And of course you now have Berbatov. How much does it change your plans, your work, your ideas about football? I think it's in the end, when you count your 11 players, it's very important that you know that which player can score the goal, because we are playing for the goal. Καταρχήν πρέπει να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν μετράς, όταν βλέπεις την εντεκάδα σου, να ξέρεις από ποιον παίκτη πρέπει να περιμένεις γκολ, γιατί είναι πολύ σημαντικό, παίζεις για τον γκολ. So that's why for Klaus very important for us, and also I'm happy for Mac. He did a very good game, and Berbatov of course. I don't need to talk about Berbatov. You can see from every touch of the ball which level is the football player, but of course he needs some training because he had almost I think 5-6 training and he needs a little bit of time of course. Φυσικά είναι πολύ σημαντικός ο Klaus που τον έχουμε μαζί μας, έκανε πολύ καλή δουλειά, πολύ καλό παιχνίδι έκανε και ο Mac και φυσικά δεν χρειάζεται να μιλήσω για τον Μπερμπάτοφ, όλοι γνωρίζετε σε ποιο επίπεδο του παγκόσμιου ποδοσφαίρου βρίσκεται, το είδατε μάλιστα και σε κάθε επαφή με την μπάλα, φυσικά χρειάζεται δουλειά, έχει κάνει μόνο λίγες προπονήσεις, χρειάζεται να προπονηθεί μαζί μας για να μας βοηθήσει περισσότερο. Αν ρωτούσαμε τι δεν του άρεσε, θα έλεγε εκείνα τα τέσσερα γκολ με τις τέσσερις επόμενες κεφαλιές στο παιχνίδι της Βέλγιας που απήγησαν πραγματικά την άκρη του Πάου χωρίς να αντιδράσει καθόλου. If you had to answer to the question what you did not like in the game, would you say that these four corners, for example, of Veria stuff? If I can tell, this is personally me as a coach, I think we were better last game. PAOK, if we need to talk about how PAOK played, my vision of the football, we play better last game and we lose 3-1. Eh? So the football is that. Εγώ θα σας μιλήσω προσωπικά πώς βλέπω το ποδόσφαιρο ως προπονητής. Αυτό που δεν μου άρεσε ήταν και αυτό που λέτε, αλλά και η αντίδραση μετά το... That's not mean that today we didn't deserve. We deserve, for sure. But, you know, first half was okay. Second half I didn't like. Mentality of second half. I need to be honest. I didn't like. And we work on that also. I believe when the team has 2-0, 3-0, that team need to control the game, and this didn't happen. And I'm not happy for that because especially we have three in the middles, so you need to control the game, and especially you have 3-0. So it didn't happen, and that's the thing I didn't like. Δεν μου άρεσαν πέρα από αυτά που είπατε το γεγονός ότι στο δεύτερο ημίχρονο δεν κοντρολάραμε το παιχνίδι. Εμείς δεν είχαμε την σωστή νοοτροπία. Κατά τη γνώμη μου, όπως βλέπω εγώ, το ποδόσφαιρο στο προηγούμενο παιχνίδι ήμασταν καλύτεροι και χάσαμε.
από ότι σήμερα που κερδίσαμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν αξίζαμε και σήμερα την νίκη. Αυτό όμως είναι που σκέφτομαι αμέσως μετά το ποδόσφαιρο, αμέσως μετά το παιχνίδι, ότι στο δεύτερο ημίχρονο και παρότι είχαμε το αποτέλεσμα με 3-0 με το μέρος μας και 3-0, θα έπρεπε να ελέγξουμε καλύτερα το παιχνίδι, πράγμα που δεν το κάναμε και αυτό δεν μου άρεσε. Especially because from day first I came, we want to control. We are playing the football, we want to have possession and one mix of possession and vertical football. So it was ideal time for control the game and it didn't happen. Και με δεδομένο μάλιστα που, όπως γνωρίζετε, από την πρώτη μέρα που έχω έρθει στην ομάδα, αυτό που ζητάω είναι να ελέγχουμε το παιχνίδι, να έχουμε μία μίξη κατοχής της μπάλας και κάθε του ποδοσφαίρου. Είχαμε όλες τις συνθήκες να το κάνουμε και δεν το κάναμε. Και αυτό πρέπει να το δουλέψουμε πιο πολύ. Εάν ο Πέλκας ήταν Κροάτης, θα είχε μόνιμη θέση στην εθνική ομάδα, γιατί στην Ελλάδα αντιμετωπίζει τόσο ταλέντο ακόμα, δεν τον κάνουμε στην εθνική. If Pelkas was coming from Croatia, would he be in national team? Because in Greece they don't seem to pull him to. Interesting question. I was thinking about that watching last two games of Greek, and the name of Pelkas was in my head. So that's all about that. Ενδιαφέρουσα ερώτηση, γιατί είναι γεγονός ότι και εγώ βλέποντας τα δύο τελευταία παιχνίδια της εθνικής ομάδας, το όνομα του Πέλκας τριφογύριζε στο μυαλό. Αν μπορεί να μας πει για τη διευθύνση του Μπερμπάτοφ, σε τι κατάσταση. Συγγνώμη, την άκουσα. Για τη διευθύνση του Μπερμπάτοφ από εδώ και πέρα. Σε τι κατάσταση είναι και πότε πιστεύω ότι θα φτάσει στο 100%. If you can say how you're going to handle Berbatov from now on, when do you believe he's going to be 100% ready? Nobody knows. Nobody knows when he'll be 100%. We are planning. Of course, but you know, it cannot be the classic preparation because we have games. So we will use the games to manage his condition. Δεν μπορεί κανείς να πει με σιγουριά πότε ακριβώς θα είναι στο 100%. Επίσης δεν μπορεί να γίνει κανονική προετοιμασία, γιατί είμαστε σε διάρκεια της σεζόν που έχει πολλά παιχνίδια. Θα χρησιμοποιήσουμε όμως τα παιχνίδια για να κοντρολάρουμε, για να διαχειριστούμε την κατάστασή του μέχρι να φτάσει στο σημείο που πρέπει. Σήμερα η ομάδα πιέστηκε σε αυτές τις μεγάλες παιχνίδια. Χρειάστηκε πραγματικά το αποφυγητήριο. Αντέδρασε σωστά. Ή σημαίνει κάτι αυτή η εμφάνιση του Όρσεν? Θεωρεί ότι έστω σχολικά θα χρειαζόταν κάτι τέτοιο? Today, not like it happened the last games. Your team received some pressure, some shots, some final actions of the opponent, and the goalkeeper Olsen for 5-10 minutes. Good, yeah. And Olsen had good reactions. Yeah. Does it mean something for him and for you, this appearance of him? It's very important for us. He's our how I can say, power. I believe in him 100% that he's a good goalkeeper, and he showed today, and we are happy for him. And nothing, we are focused on the next game. Ναι, φυσικά είναι σημαντικό και για μας και για εκείνον, γιατί τον θεωρούμε ένα από τα όπλα μας, είναι ο τερματοφύλακας μας, είναι καλός τερματοφύλακας και τον πιστεύουμε. Ήταν μια πολύ καλή εμφάνιση. Αυτό, κοιτάμε τα επόμενα παιχνίδια. Παρακαλώ. Τη Βέρεια πώς τη δίδε συγκριτικά με το φιλικό παιχνίδι και ποιοι παίκτες του άρεσαν στο συντομό παιχνίδι πάντα για το Βέρεια? How do you think about Βέρεια, comparing the game, today's game and the friendly game you had a little ago, and which players of Veria do you notice? I like a lot of players in the front, especially. Μ' αρέσουν αρκετοί ποδοσφαιριστές, κυρίως μπροστά, επιθετικά. The friendship game is totally different thing. Το φιλικό παιχνίδι είναι ένα τελείως διαφορετικό πράγμα. And but they show good, interesting thing. It will be nobody will easy come here to win. Και δείχνει ένα καλό ενδιαφέρον πρόσωπο. Νομίζω κανένας δεν θα είναι εύκολο να έρθει εδώ και να κερδίσει. Ο κύριος Ζαΐρης και να τελειώσει. Αυτό που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι είναι το απόλυτο αφεντικό, απλά σαν ερώτηση που θέλω. Ένας από τους παίκτες που αποκτήθηκε σε αντίθεση με τους υπόλοιπους που έχουν πάρει χρόνο συμμετοχή στο πρωτάθλημα, ο Στέλιος Μαντοζάς, είναι γιατί το συνεχόμενο παιχνίδι εκτός αποστολή. Αυτό έχει να κάνει με αγωνιστικούς λόγους που είναι ανέτοιμος. Of course, first of all, he wants to clarify that you are the total boss and responsible to take these decisions. But just a question that Manezas is the only one of the new players that is three games out of the squad. Do you have a comment about this? Do you have an explanation? I can comment what I said yesterday. I will repeat what I said yesterday in the dressing room. Θα επαναλάβω απλά αυτό που είπα χθες στα αποδυτήρια. Now we are in 22, 23.
23 players. Τώρα είμαστε 22-23 ποδοσφαιριστές. Unfortunately, they can play only 11 and 6-7 in a bench. Δυστυχώς πρέπει να παίξουν 11 και 6-7 να βρίσκονται στον πάγκο. For me is one of the most difficult things be coached and decide that somebody who working hard cannot play and cannot even be on a bench. But it's part of my job. I need to choose and Είναι για μένα ως προπονητής από τις δυσκολότερες δουλειές το να αποφασίσω για κάποιον ποδοσφαιριστή που μάλιστα δουλεύει σκληρά ότι δεν είναι η μέρα του να παίξει ακόμη και να βρίσκεται στην αποστολή. But football, in football change everything fast and it's important to be ready, to working hard, all of them, because season is long, and everybody will have their space. Αλλά το ποδόσφαιρο είναι ένα... Στο ποδόσφαιρο τα πράγματα αλλάζουν δραματικά γρήγορα, πολύ συχνά και όλοι πρέπει να είναι έτοιμοι να πάρουν την ευκαιρία τους σε μια μεγάλη σεζόν με πάρα πολλά παιχνίδια. Παρακαλώ, το τελευταίο. Αυτή η εβδομάδα μπαίνει ο ΠΑΟΚ και στα ευρωπαϊκές υποχρεώσεις. Είναι έτοιμος να ανταπεξέλθει και στο ελληνικό πρωτάθλημα και στην Ευρώπη. Final question is the... Τελικά, this week ΠΑΟΚ enters also the European League. The Europa League group stage. Okay. Do you feel your team is ready to compete in two competitions? Yes. Now, yesterday, it was the first time because we was with 22s and we play first against second team, and I saw competition good. Eh? It's important because if we play in two places, it's important to have 20 players. Not of them will be in, but 15, 16 players are important. In all clubs in all season, 15-16 players I think you need to have, and other also to play their cards, how I can say. Κοιτάξτε, όπως σας είπα χθες στο τελευταίο διπλό που παίξαν οι βασικοί με τους αναπληρωματικούς, ήταν η πρώτη φορά ίσως που είδα πάρα πολύ μεγάλο ανταγωνισμό στην προπόνηση. Φυσικά τους χρειαζόμαστε όλους τους ποδοσφαιριστές. Έχουμε, όπως σας είπα, 22-23. Μια ομάδα μπορεί να καλυφθεί και με 15-16 από αυτούς που ονομάζονται βασικοί ποδοσφαιριστές και φυσικά και τους υπόλοιπους οι οποίοι να δημιουργούν μια πίεση, να παίζουν το χαρτί τους, να κερδίσουν την ευκαιρία τους.